διαδικτυακά μαθήματα σε 12 διαφορετικές γλώσσες θα μπορούν να παρακολουθήσουν από το καλοκαίρι οι πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το πρόγραμμα Massive Open Online Courses, όπως ονομάζεται, είναι πανεπιστημιακά μαθήματα μέσω διαδικτύου που δίνουν τη δυνατότητα σε όλους να έχουν πρόσβαση σε εκπαίδευση υψηλής ποιότητας από το σπίτι τους. Σε αυτά περιλαμβάνονται μαθηματικά, οικονομία, ηλεκτρονικές δεξιότητες, ηλεκτρονικό εμπόριο, κλιματική αλλαγή, πολιτιστική κληρονομιά, εταιρική κοινωνική ευθύνη, σύγχρονη Μέση Ανατολή, εκμάθηση γλωσσών, δημιουργική γραφή και άλλα. Η παρακολούθηση των μαθημάτων μπορεί να γίνει είτε σε προγραμματισμένη χρονική περίοδο, είτε ανα πάσα στιγμή και με το ρυθμό που θα επιλέξει ο σπουδαστής. Και αντιστοιχούν σε 20 έως 200 ώρες φοιτησης. Για τις ακαδημαϊκές μονάδες που μπορούν να συνυπολογιστούν στην απόκτηση πτυχίου, οι φοιτητές θα πρέπει να πληρώνουν για το πιστοποιητικό, το οποίο το κόστος κυμαίνεται από 25 έως 400 ευρώ ανάλογα με την χρονική διάρκεια του μαθήματος. Περισσότερες πληροφορίες σχετικά με το πρόγραμμα μπορείτε να βρείτε στη διαδικτυακή πύλη openup.eu.